Box now, box now, box. Stay out. Not your average F1 podcast. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στην πέμπτη εκπομπή του Box Stay Out. Σήμερα μαζί μου έχω τον Σάκη από την Καστοριά και τον Μπίλη από 2 στενά μακριά από εμένα. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα, Παντελή. Καλησπέρα. Είδαμε τον αγώνα στην Ιαπωνία. Ξυπνήσαμε, τα καταφέραμε. Τουλάχιστον εγώ, δεν ξέρω εσείς. Νομίζω ότι άδικα ξυπνήσαμε. Σε σχέση με αυτά που είδαμε δηλαδή. Δεν είδαμε κάτι μη αναμενόμενο, να το πω έτσι. Είχαμε το 1-2 της Red Bull. Είχαμε το 3-4 της Ferrari σε έναν εξαιρετικό αγώνα για τους κόκκινους. Μια καλή εμφάνιση της McLaren σε γενικές γραμμές, η οποία δείχνει ότι ξεχωρίζει σαν τρίτη ομάδα. Ένα αρκετά κακό Σαββατοκύριακο για τη Mercedes, με προβλήματα στη διαχείριση των ελαστικών και προβλήματα στο κομμάτι της στρατηγικής. Μια καλή εμφάνιση για την RB, κατά το ήμιση βέβαια, γιατί ο Ρικιάρντο εγκατέλειψε μόλις τον πρώτο γύρο με την επαφή που είχε, που οδήγησε και στην κόκκινη σημαία του αγώνα μόλις τον πρώτο γύρο. Ο Τσουνόντα από την άλλη κατάφερε και μπήκε στους βαθμούς. Άστον Μάρτιν επίσης κατά το ήμιση καλή αυτό το Σαββατοκύριακο, με τον Αλόνσο σταθερά ψηλά στην top δεκάδα πάντα, και τον Στρόλ να έχει πολλές δυσκολίες στον αγώνα. Δεν κατάφερε να αξιοποιήσει το μονοθέσιο που έχει στα χέρια του. Η Χάς επίσης σε ένα πολύ καλό Σαββατοκύριακο δείχνει ότι και αυτή ξεχωρίζει πλέον, όσον αφορά τις πιο αδύναμες ομάδες, σαν την πιο δυνατή των αδυνάτων. Και από εκεί και πίσω είχαμε την Αγία Τριάδα της Ουράς, με ακόμα ένα κακό Σαββατοκύριακο, και μιλάω για την Κικ, την Alpine και την Williams, οι οποίοι και οι τρεις είχαν τρομακτικά προβλήματα στον αγώνα. Δεν μπορέσαν να αξιοποιήσουν ούτε την κόκκινη σημαία, ούτε τις ευκαιρίες που τους δοθήκαν να χτυπήσουν έστω στρατηγικά η μία την άλλη. Αργά μονοθέσια και για τις τρεις ομάδες. Δύσκολο Σαββατοκύριακο πάρα πολύ. Ατυχίες αρκετές. Τουλάχιστον είχαμε στην Geek ένα pit stop κανονικό. Φαίνεται ότι το βρίσκουμε λίγο σιγά σιγά, αν και μας παίρνει πάλι 3-4 δευτερόλεπτα. Τέλος πάντων. Αυτά επιγραμματικά, δηλαδή ένας αγώνας ήσυχος σχετικά, με το Verstappen να κάνει αυτό που κάνει σε κάθε αγώνα, να εξαφανίζεται μπροστά, και από πίσω τους οδηγούς να μάχονται για το ποιος θα μπει στο podium. Καλό αγώνα και από τον Πέρες, μπορώ να πω, ο οποίος Πέρες δυσκολευόταν στη Σουζούκα γενικά. Αυτή τη φορά έδειξε ότι είχε τη σταθερότητα που θα ήθελε. Νομίζω αυτά, παιδιά. Εγώ δεν ξέρω. Δεν μπορώ να πω ότι απόλαυσα αγώνα με την έννοια του σουσού, ρε παιδί μου. Σχετικά βαρετός, θα τον έλεγα. Δεν ξέρω εσείς τι έχετε να πείτε. Η αλήθεια είναι πως δεν ήταν κάτι ιδιαίτερο. Ένας αγώνας πάλι πρωινό ξύπνημα. Πάλι δεν είχαμε και κάποια τρομερή έκπληξη. Σε γενικές γραμμές αναμενόμενα τα αποτελέσματα, με εξαίρεση να πω τη McLaren, την οποία την περιμέναμε καλύτερη. Κακές στρατηγικές, κακές αποφάσεις και κακές επιδόσεις και από Lando Norris και από Όσκαρ Πιάστρι οδήγησαν στο να χάσουν ίσως και ένα ενδεχόμενο βάθρο από την Ferrari. Αλλά κατά τα άλλα δεν νομίζω ότι έχουμε να προσθέσουμε κάτι αξιοσημείωτο. Δεν έχει. Γενικά νομίζω ήταν ένας βαρετός αγώνας. Το μόνο ενδιαφέρον που μπορούμε να παρατηρήσουμε ήταν επειδή είναι στην αρχή της σεζόν φέτος, ήταν πέρσι στο τέλος της σεζόν η Σουζούκα, οπότε έχουμε καλή σύγκριση των αυτοκινήτων σε σχέση με το πώς απέδωσαν στη Σουζούκα πέρσι. Η McLaren για παράδειγμα ήρθε με πολύ διαφορετικό αυτοκίνητο, ενώ πέρσι είχε πολύ καλό ρυθμό αγώνα. Φέτος φάνηκε ότι η δύναμή της Σουζούκα ήταν σε ένα γύρο, καθώς νομίζω μπορούμε να πούμε ότι ήταν και το δεύτερο αυτοκίνητο σε ένα γύρο. Στο πρώτο σέκτορ κέρδισε πάρα πολύ σε σχέση με πέρσι, αλλά στα υπόλοιπα δύο ήταν αρκετά πίσω. Δηλαδή πέρσι ο Νόρις είχε τερματίσει 20 δευτερόλεπτα πίσω από τον Verstappen και φέτος έπεσε στα 30 πίσω από τον Verstappen. Και εγώ νομίζω ότι δεν είδαμε κάτι το συναρπαστικό όσον αφορά το κομμάτι του Grand Prix.
Αυτό που έλεγε ο Σάκης για την McLaren, συμφώνησε και ο Νόρις ο ίδιος μετά τον αγώνα, ο οποίος είπε ότι αγχώθηκε όταν του είπαν να κάνουν τόσο νωρίς το pit stop για να κάνουν undercut εν τέλει στον Russell. Μάλιστα είπε ότι θα συζητηθεί αυτό και στο meeting που θα κάνει η ομάδα post-race για να δουν τι πήγε λάθος και άλλαξε τόσο πολύ στρατηγικά. Κατά τα άλλα, ναι, δεν είχαμε κάτι έτσι πιο ενδιαφέρον όσον αφορά τον αγώνα. Είδαμε εκπληκτική διαχείριση των ελαστικών από την Ferrari, η οποία έκανε ένα λιγότερο pit stop σε σχέση με το υπόλοιπο grid. Φαίνεται ότι έχουν βρει κάτι πάρα πολύ καλό όσον αφορά αυτό το κομμάτι. Και το άκρα αντίθετο συμβαίνει στη Mercedes, οι οποίοι δυσκολεύονται πάρα πολύ να διαχειριστούν τα ελαστικά φέτος. Χρειάζεται να κάνουν αρκετά pit stop ανά αγώνα, πράγμα που τους προσθέτει αρκετά δευτερόλεπτα χρόνου σε κάθε οδηγό για τις αλλαγές αυτές. Ο Wolff ο ίδιος σε δηλώσεις είπε μάλιστα ότι ψάχνουν να βρουν την αιτία που συμβαίνει όλο αυτό, καθότι στα simulation δεν μπορούν να βρουν τι μπορεί να φταίει και υπάρχει ρεαλιστικά αυτή η μεγάλη διαφορά σε σχέση με όλους τους υπόλοιπους όσον αφορά το κομμάτι των ελαστικών. Αυτά. Νομίζω ότι σήμερα θα κάνουμε έτσι μια πιο χαλαρή εκπομπούλα. Θα κάνουμε έτσι λίγο κουβέντα μεταξύ μας, να το χαλαρώσουμε λίγο από τη στιγμή που δεν είχαμε έτσι τόσα πολλά πράγματα να συμβαίνουν αγωνιστικά. Θα κάτσουμε και λίγο έτσι πιο εξαγωνιστικά, να πούμε λίγο τα κουτσομπολιά του grid, τι περιμένουμε, τι πιστεύουμε, τι προβλέπουμε, για να κάνουμε έτσι μια πιο chill out κατάσταση. Τι λέτε? Να προσθέσω ότι ο Yuki Tsunoda πρέπει να γίνει το πρώτος Ιάπωνας που καταφέρει να πάρει βαθμούς μέσα στη Suzuka. Νομίζω, φίλε, ότι είναι ο Κομπαγιάση. Αλλά δώσ' μου λίγο να το ψάξω, να το γκουγκλάρω. Είπες καλό τέτοιο τώρα, αλλά έχω την εντύπωση ότι είναι ο Κομπαγιάση. Ήταν πολύ πρωί, αλλά κάτι άκουγα στην περιγραφή ότι θέλει να γίνει ο πρώτος Ιάπωνας που θέλει να σκοράρει βαθμό μέσα στο εγχώριο Grand Prix του. Τώρα ήταν πολύ νωρίς βέβαια και στα αγγλικά η περιγραφή μπορεί κάτι να μπερδέψεις, αλλά νομίζω ότι αυτό έχω πιάσει από το speaker. Όχι, έχω δίκιο. Έχει ο Κομπαγιάση? Έχω δίκιο, θα σου πω. Ο Κομπαγιάση είναι ο πρώτος Ιάπωνας ο οποίος πήγε μάλιστα σε πόντιουμ στην Ιαπωνία. Πήγε και σε πόντιουμ, οκ. Ναι. Οκ. Τότε κάτι άλλο άκουσα και μπερδεύτηκα μάλλον. Και μην ξεχνάμε, ήταν και ο Σάτο, ο οποίος, αν θυμάμαι καλά, ο Τακούμα Σάτο που παίζει να είχε και αυτός και εγώ το Σάτο σκέφτηκα απευθείας. Και λέω δεν έχει πάρει βαθμούς μέσα στη Suzuka, αλλά καμιά φορά μπορεί έλειπε και από το καλεντάρι Suzuka αρκετές φορές, μπορεί να μην του βγήκε και στην ομάδα εκείνο το Grand Prix, οπότε δεν είναι απίθανο. Και στο Αυστραλιανό Grand Prix, ας πούμε, προσπαθούσε ο Νόρις τώρα να γίνει ο πρώτος Αυστραλός οδηγός που θα ανεβεί στο βάθρο. Ενώ ας πούμε υπάρχει ο Ντάνιελ Ρικιάρντο που έχει και νίκες, έχει και βάθρα και που στην Αυστραλία δεν τα έχει καταφέρει μέχρι στιγμής. Λοιπόν, σας έχω το info. Το 2012 είχαμε την τρίτη θέση του Κομπαγιάση με Ζάουμπερ Φεράρι και στο πόντιουμ είχε ανέβει τότε Φέτελ με Red Bull, Φελίπε Μάσα με Φεράρι και Κομπαγιάση τρίτος με Ζάουμπερ Φεράρι. Με τέταρτη και πέμπτη θέση να είναι Μπάτον και Χάμιλτον. Ραικόνεν, Χούλκεμπεργκ, Μαλτονάντο, Βέμπερ, χαμός. Και Μίκαελ Σουμάχερ σε Mercedes με 11η θέση εκτός βαθμών. Φοβερά πράγματα. Σε έναν αγώνα που είχε τότε 5 DNF. Παρακαλώ. Γενικότερα σκληρή πίστα η Σουζούκα με πολλά ατυχήματα και νομίζω και το πιο δυσάρεστο από όλα ήταν του Μπιάνκι. Εντάξει, ναι. Ήταν... 14 νομίζω. 14, ναι. Έτρεχε και ο Leclerc με tribute helmet αυτό το Σαββατοκυριακό. Το τελευταίο κιόλας στη Φόρμουλα 1 και μακάρι να παραμείνει το τελευταίο. Το Halo έχει βοηθήσει πάρα πολύ από τότε και άμα βάλουμε μέσα και την περίπτωση της Χάς του Γκροζάν που ήταν από τα πιο ακραία ατυχήματα που έχουμε δει στη Φόρμουλα 1, είναι ένα ατύχημα που σίγουρα δεν θα είχε επιβιώσει ο οδηγός χωρίς το Halo, δηλαδή αυτό ήταν 100%. Τώρα έχουμε και μια περίπτωση του Leclerc που το είχε πατήσει μια McLaren στο τέτοιο, όχι στη Μόντζα, το άλλο που είχε γίνει στην Ιταλία.
Στο Spa είχε γίνει. Spa πρέπει να ήταν. Νομίζω πρώτη στροφή Spa. Δεν είμαι 100% σίγουρος. Μπορεί να ήταν και Spa. Πρέπει να ήταν. Όχι, ο Αλόνσο. Μια McLaren νομίζω είχε ανεβεί πάνω. McLaren ήταν. Να ήταν ο τέτοιος, ο Σάινθ. Ήταν στη McLaren τότε. Τέλος πάντων, δεν θυμάμαι, αλλά και εκείνο ήταν ένα σοβαρό ατύχημα που θα μπορούσε να έχει καταλήξει σε θάνατο αν δεν είχε το χέλο. Εντάξει, τώρα ο Λιούις Χάμιλτον, ας πούμε, στη Μόντζα θα μπορούσε να έχει ένα σοβαρό τραυματισμό. Δεν ξέρω αν θα ήταν τόσο σοβαρό. Αλλά το χέλο πάλι κράτησε το αυτοκίνητο του Verstappen από το να του σπάσει τον αυχένα. Και του Ζου νομίζω ήταν στην Κίνα. Στο Silverstone. Που τράκαρε με το Ράσελ που ξεκίνησε και η κατάρα. Και γύρισε ανάποδα και διένυσε το αυτοκίνητο ανάποδα όλη την πίστα. Έσπασε και η μπάρα από πάνω και κράτησε το χέλο το αυτοκίνητο. Και το 21 στο Silverstone με τον Verstappen που γύρισε το λάστιχο, θα τον έβρισκε στο κράνος άμα δεν υπήρχε το χάλο. Ναι, σωστά. Οπότε δηλαδή έχουμε 4-5 περιστατικά βαρβάτα τα οποία θα μπορούσε να έχει καταλήξει αλλιώς αν δεν είχε μπει αυτή η εφεύρεση που πάρα πολλοί και οπαδοί και οδηγοί μαζί το σνομπάραν τον πρώτο καιρό, αλλά άσχημο, σίγουρα αλλάζει λίγο την όψη του μονοθεσίου που είχαμε συνηθίσει, αλλά πιο άσχημο νομίζω το συνηθίσαμε. Είναι απαραίτητο ρε παιδιά τώρα, τι να λέμε. Σώθηκαν τώρα αρκετές ζωές από αυτό το πράγμα. Και θα είχαμε γλιτώσει και ακόμα περισσότερες αν είχε εφευρεθεί νωρίτερα. Έτσι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ο Μπιάνκι θα ζούσε, ας πούμε. Ο Μπιάνκι πιστεύω θα ζούσε. Σίγουρα θα ζούσε. Ήταν τέτοια φύση το ατύχημα που τώρα, ας πούμε, για το Μάσα που λένε μερικοί, μπορεί και να τον χτύπαγε, μπορεί και να μην τον χτύπαγε. Εντάξει, του Μάσα τώρα το αντικείμενο, αυτό το κομμάτι από το ελαττήριο που τον είχε βρει στο κράνος τώρα είναι πάρα πολύ μικρό, παιδιά. Δεν έχει τσάμι το χέιλο μπροστά. Μπορεί να περάσει, έτσι. Μπορεί να συμβεί και σήμερα. Το ίδιο, μπορεί και να τον έσωζε. Σίγουρα οι πιθανότητες του θα ήταν καλύτερες με το χέλο. Ναι, και πιστεύω ότι είναι και θέμα χρόνου κάποια στιγμή να μπουν κάποιο είδους τζάμια στα δύο κενά που αφήνει το χέλο αριστερά και δεξιά. Όπως το Indy νομίζω είναι κάπως έτσι τα αυτοκίνητα. Στο Indy 500. Ναι, το Indy οθόνη χρησιμοποιεί. Οθόνη. Οθόνη το έκανε ευθεία μετάφραση. Screen που το λένε. Οκ. Άμα θέλεις μπορούμε να το κάνουμε στα αγγλικά σήμερα. Ναι, δεν μου ερχόταν η λέξη. Παρεμπιπτόντως, ο Αλόνσο είδα μου πέρασε πάνω από το Leclerc μόλις είδα εδώ. Ο Αλόνσο ήτανε. Ναι, ήταν McLaren, τότε ήταν σε άλλη ομάδα, μπερδεύομαι εγώ. Ήταν McLaren ήταν. Ήταν McLaren, το Αλόνσο, οκ. Το 18, τελευταία του και χρονιά κιόλας μέχρι να ξαναεπιστρέψει στη Φόρμουλα. Ναι, τελευταία. Ναι, γιατί μετά μπήκε ο Σάινθ. 19 σίγουρα ήταν ο Σάινθ McLaren. Για πείτε κάποια πρόβλεψη. Ποιος πιστεύετε θα αντικαταστήσει τον Λιούις Χάμιλτον στο Mercedes? Γιατί κάποτε έμοιαζε πάρα πολύ ελκυστική αυτή η θέση, αλλά τώρα δεν είναι και τόσο ελκυστική. Περίμενε, δηλαδή, ποιον θέλεις να πεις ή ποιος πιστεύετε, ποιος πιστεύετε. Τώρα ποιος θέλετε, εντάξει, αυτό εγώ μπορώ να το πω που είμαι φίλος της Mercedes. Τώρα εσείς θα πείτε ποιος πιστεύετε. Να πω πρώτος. Εγώ το είπα. Πες. Κοίταξε να δεις. Τώρα βέβαια τα λέμε και λίγο κατόπιν εορτής, γιατί αν ήθελε η Mercedes να κάνει δικό της τον Sainz θα το είχε κάνει ήδη. Άποψή μου. Θεωρώ. Θέλει. Εντάξει, δεν νομίζω ότι θα τον χαλούσε, έτσι. Αλλά με τις αλλαγές να είναι και τόσο κοντά χρονικά, να το πω έτσι, δηλαδή να κάνει τώρα μια σεζόν υπομονή, να το πούμε απλά, δεν νομίζω ότι είναι και μεγάλο πρόβλημα για τον Sainz. Αλλά δεν νομίζω επίσης ότι ο Wolff θέλει να πάρει κάποιον οδηγό πρώτο όνομα, να το πω έτσι. Νομίζω ότι στο μυαλό τους αυτή τη στιγμή έχουν πιο πολύ το να ανεβάσουν το Russell σαν πρώτο οδηγό και από πίσω του να βάλουν τον Αντωνέλη, αφού πάρει λίγο εμπειρία βέβαια, έτσι, γιατί φαίνεται ότι ναι μεν έχει τα φόντα να οδηγήσει κάποια μέρα στην Φόρμουλα 1, αλλά προς το παρόν επίσης δυσκολεύεται.
Οπότε δεν είναι σίγουρα έτοιμος να πάρει μια θέση του χρόνου. Νομίζω ότι, νομίζω ότι είναι λίγο βιαστικό. Για μένα εκεί είναι το θέμα. Τι πλάνα έχουν για τον Οντονέλη και τον Ράσελ. Γιατί όταν φέρεις έναν οδηγό, ας πούμε, θέλουν τον Σάινθ, ας πούμε, και είναι μια πολύ καλή περίπτωση ο Σάινθ, γιατί φέτος είναι καταπληκτικός για να αντικαταστήσει τον Λιούις Χάμιλτον. Ο Σάινθ θέλει να πάει σε μια ομάδα για να ζεστάνει την καρέκλα ενός πολύ καλού ρούκι, αλλά ρούκι. Γιατί αυτή τη στιγμή η Mercedes ίσως θέλει κάποιον να ζεστάνει την καρέκλα του Οντονέλη και έχει επενδύσει, αυτόν θέλει να κρατήσει. Τώρα, εντάξει, σίγουρα το σκέφτεται, έτσι. Μην λέμε ότι θέλουμε. Ο Σάινθ αυτή τη στιγμή θέλει να φύγει από εκεί που είναι και να χτυπήσει. Ναι. Έφυγε, εκεί τελείωσε. Αν μπορέσει να βρει μια θέση σαν πρώτος πιλότος. Το οποίο όμως είναι δύσκολο από τη στιγμή που στη Red Bull υπάρχει ο Verstappen ασυζητητή, η Ferrari έχει κλείσει πόρτα, η Mercedes ξαναλέω ότι εάν ήθελε να το κάνει θα το είχε κάνει. Και δεν νομίζω ότι θα ρισκάρουν να πούνε στον Ράσελ θα μείνεις δεύτερος για να φέρουμε το Σάινθ. Εκεί η Red Bull όμως έχει και τον Ράσελ. Έχει κι άλλο κάθισμα η Red Bull, δεν είναι μόνο Verstappen. Έχει κι άλλο κάθισμα, αλλά παιδιά, δεν νομίζω ότι ο Σάινθ θέλει να βολευτεί σε θέση δεύτερου. Δεν ξέρω. Είσαι δεύτερος μέχρι να κερδίσεις τον πρώτο. Αλλά το να είσαι δεύτερος με μια Red Bull σημαίνει 2-3 πόλ σίγουρα μέσα στη χρονιά, σημαίνει 2-3 νίκες σίγουρα μέσα στη χρονιά. Αυτά είναι νούμερα που κάνει ο Πέρες. Ο Σάινθ μπορεί να τα πάει και καλύτερα. Δηλαδή το να είσαι πρώτος σε μια ομάδα που θα παλεύει για ένα βάθρο είναι καλύτερο το να είσαι δεύτερος σε μια ομάδα που θα παλεύει για νίκες. Και θα πάρεις κάποιες στις σεζόν, θα ανεβάσεις το βιογραφικό σου. Αυτή τη στιγμή έχει 3. Με μια μεταγραφή στη Red Bull μπορεί να τις κάνετε 6-7. Δεν είναι δηλαδή άσχημη η δεύτερη θέση της Red Bull. Το Bottas, ας πούμε, τον χάλασε τα χρόνια που ήταν δεύτερος στη Mercedes. Θα είχε κάνει αλλού αυτά τα νούμερα που έχει κάνει στην καριέρα του. Και στην τελική, αν στόχος σου είναι να πάρεις το παγκόσμιο πρωτάθλημα, το Max Verstappen με τη Red Bull πρέπει να τον κερδίσεις. Είτε είσαι σε Ferrari, είτε είσαι σε McLaren, είτε είσαι στη Red Bull. Αυτός είναι ο αντίπαλος αυτή τη στιγμή. Όποιος θέλει να τον κερδίσει, πρέπει να κερδίσει το Verstappen. Όποιος θέλει να πάρει το παγκόσμιο πρωτάθλημα. Οπότε η καλύτερη θέση για να πάρεις παγκόσμιο πρωτάθλημα είναι να είσαι στη Red Bull αυτή την περίοδο. Δεν νομίζω ότι αν μπορεί ο Σάινθ να πάει στη Red Bull θα κοιτάξει οποιονδήποτε άλλον. Εγώ σου ξαναλέω, θεωρώ ότι σαν οδηγός ο Σάινθ αυτή τη στιγμή δεν νομίζω ότι θέλει τη δεύτερη θέση του οδηγού. Συμφωνώ ότι εάν το πάρουμε βάσει πιθανότητων, σίγουρα η θέση του αντίστοιχα, ρε παιδί μου, του Πέρες και να καλυφθεί από τον Σάινθ, εννοείται ότι δεν το χαλάει. Και κανέναν οδηγό στο grid δεν χαλάει. Αλλά σαν πεποίθηση του Σάινθ θεωρώ ότι θα θέλει να κυνηγήσει την πρώτη θέση. Η πρώτη είναι όμως κάτι δύσκολο. Γιατί είναι κάτι δύσκολο. Αυτή τη στιγμή, έτσι όπως έχουν τα συμβόλαια, είναι δύσκολο αντικειμενικά. Είναι δύσκολο. Γιατί και το Russell, ας πούμε, στη Mercedes, αν πάει στη Mercedes, δεν μπορείς να το στείλεις δεύτερο όταν πλέον έχει ήδη 3 χρόνια στην ομάδα, θα έχει του χρόνου τέταρτο. Εντάξει, και μόνο που είσαι 4 χρόνια σε μια ομάδα, πρέπει ο άλλος να σε πατήσει πολύ κάτω για να θεωρείσαι δεύτερος, που πλέον και οι ομάδες το έχουν κόψει αυτό το ξεκάθαρα δεύτερος, ξεκάθαρα πρώτος. Δηλαδή, αν εξαιρέσουμε στη Red Bull που είναι και χαοτική η δυναμική των οδηγών, στις άλλες ομάδες, δηλαδή ούτε ο Leclerc θεωρώ ότι είναι πρώτος στις Ferrari, ούτε εντάξει, όχι, το έχουν αρκετές. Τώρα είσαι άδικος, δεν είναι έτσι. Αυτές που δεν έχουν status quo όσον αφορά τους οδηγούς τους είναι η Ferrari αυτή τη στιγμή και η Mercedes, η οποία ναι μεν το έχει αλλά δεν το έχει. Θα δώσουμε το κίτρινο χρώμα υποτίθεται του δεύτερου οδηγού στο μονοθέσιο στον Χάμιλτον. Νομίζω το έχει ζητήσει από μόνος του. Νομίζω ότι έχει ζητήσει από μόνος του. Ναι, γίνονται κάτι τέτοια τρίκ, να το πω απλά. Και στη Haas μπορείς να πεις ότι είναι equal status. Equal status, ναι, γιατί έχεις δύο εισάξιους. Αλλά από εκεί και πέρα δεν υπάρχει κάποιος άλλος. Δηλαδή έγινε τσακωμός για παράδειγμα στην Alpine ποιος θα είναι ο πρώτος. Και τους το ξεκαθαρίσανε ότι πρώτος θα είναι αυτός που θα φέρνει αποτελέσματα. Με αποτέλεσμα να βάλουν τον Ocon σε κάποια φάση ότι να τον θεωρήσουν πρώτο και να τον ευνοούν και στα pit stop και στις στρατηγικές και σε αυτά, και με τον Gasly να γκρινιάζει ότι είμαι κι εγώ εδώ και κάνω και ράνω, αλλά εκ του αποτελέσματος ήταν χειρότερος από τον Ocon.
για μένα πρώτος οδηγός είναι αυτός στον οποίο η ομάδα φτιάχνει πάνω το αυτοκίνητο. Και θα βάλει προτεραιότητα στρατηγικής. Ας πούμε, η Red Bull φτιάχνει αυτοκίνητο για το Max Verstappen. Δεν μπορεί να το αμφισβητήσει κανένας αυτό. Και καλά κάνουνε. Αποτελεσματικό είναι αυτό που κάνουνε. Τώρα, εντάξει, οι μικρές ομάδες συνήθως έχουν πρώτο, γιατί δεν έχουν και την πολυτέλεια να έχουν δύο καλούς οδηγούς. Αλλά στις μεγάλες, ας πούμε, τα προηγούμενα χρόνια ήταν πολύ χειρότερα τα πράγματα. Υπήρχε ξεκάθαρα πρώτος οδηγός. Δεν μπορούσε να το αμφισβητήσει κανένας αυτό. Τώρα βλέπεις, ας πούμε, συγκεκριμένα στη Mercedes, δεν μπορώ να πω ότι ένας από τους δύο είναι πρώτος ή φτιάχνουν αυτοκίνητο για τον έναν. Εντάξει, έτσι όπως είναι τώρα η κατάσταση, με τον Χάμιλτον εκτός, σίγουρα δεν πρόκειται να το δεις αυτό ξεκάθαρα, γιατί τώρα πιστεύω ότι ο Χάμιλτον δεν είναι προτεραιότητα. Αν δεν ξεκαθαρίσει λίγο το θέμα του ποιος θα είναι teammate του Russell του χρόνου, δεν πρόκειται να ξεκαθαρίσει η ατμόσφαιρα. Γιατί εάν γυρίσει για παράδειγμα η Mercedes και σου πει ότι του χρόνου θα ανεβεί ο Αντωνέλη, εκεί θα έχει σίγουρα πρώτο και δεύτερο οδηγό και δεν θα υπάρχει και ερώτηση στο ποιος είναι πού. Αλλά αν σου πει όμως για παράδειγμα ότι ο Σάιν θα υπογράψει του χρόνου, εκεί θα είναι ένα ωραίο ερωτηματικό να δεις ποιος μπαίνει πού. Άφησε και έναν υπενήγμο ο Τότο Βολφ για το ότι θα έχουμε μεγάλη μετακίνηση οδηγού. Ναι, τώρα... είπε ότι μέσα στην επόμενη εβδομάδα λέει ότι θα ακουστεί ένα μπαμπ σε μεταγραφή οδηγού σε ομάδα. Εντάξει, προφανώς υπονοώντας τον Σάινθ που αυτή τη στιγμή είναι ο μοναδικός χωρίς συμβόλαιο για την επόμενη σεζόν. Η McLaren για πόσο καιρό έχει κλεισμένο τους οδηγούς της? Δεν έχει ανακοινωθεί η διάρκεια του συμβολαίου του Νόρις. Ξέρουμε ότι ανανέωσε ο Νόρις. Βέβαια κάνει overbook η McLaren, δεν είναι πρώτη φορά. Δεν έχουμε νεότερα για τον Πιάστρι, ο οποίος εντάξει έχει ακόμα χρόνια στη διάρκεια του συμβολαίου του, αλλά ο Νόρις δεν ξέρουμε για πόσα. Δηλαδή το ψιλοέψαξα λίγο, δεν έχω βρει κάπου, τουλάχιστον όταν ανακοινώθηκε δεν είχα βρει κάπου τη διάρκεια, δεν ξέρω τώρα αν έχει βγει στη φορά, πολύ πιθανό. Νομίζω είναι και τις ομάδες που του χρόνου ξέρουμε ότι θα έχουν αυτό το line-up. Δεν πρόκειται να αλλάξει. Η Ferrari ξέρουμε ποιο line-up θα έχει. Με την Aston Martin είμαι λίγο στα χαμένα. Δεν ξέρω τι γίνεται. Καλά, δεν συζητώ για το Stroll. Εντάξει, ο Stroll δεν έχει διάρκεια στο συμβόλαιο. Ο Stroll έχει την μπαμπά. Όσο είναι ο πατέρας του τέτοιο, ναι, θα είναι και ο Stroll οδηγός. Αυτό δεν το αμφισβητεί κανείς. Επίσης ο Αλόνσο δεν ξέρω μέχρι πότε έχει συμβόλαιο. Δεν θυμάμαι μέχρι πότε έχει συμβόλαιο. Νομίζω ένα χρόνο παίρνει. Το παίρνει δηλαδή πρόπερση έκλεισε για ένα, φέτος έκλεισε άλλον έναν. Και δεν νομίζω ότι στην ηλικία του θα του κάνει για κανένα συμβόλαιο μεγαλύτερο από το ενός έτους. Γιατί μπορεί, εντάξει, σε αυτή την ηλικία ένας τραυματισμός ή μια πτώση να είναι πολύ μεγάλη σε μικρό χρονικό διάστημα. Τώρα πολλές συζητήσεις έχει κάνει ο Φέτελ και από ό,τι είπε ο ίδιος έχει μιλήσει με όλους τους team principal λίγο πολύ. Εντάξει, το άφησε να εννοηθεί ότι είναι και ξέρεις και στα πλαίσια κουβέντας γενικότερα για τη Φόρμουλα 1. Αλλά εγώ πάρα πολύ πιθανό, γιατί εκεί ξεκινήσαμε την κουβέντα, πάρα πολύ πιθανό το Φέτελ να πάει στη Mercedes. Έχει πολλά χρόνια χωρίς Γερμανό οδηγό η Mercedes. Η αλήθεια είναι και σύστημα που έπαιξε και το είδωλο του ο Σουμάχερ. Ναι, οπότε ακριβώς. Δεν είναι περίεργο. Δηλαδή ακριβώς το ίδιο έκανε και ο Σουμάχερ. Είπε και ο Χάμιλτον θα χαιρόμουν πάρα πολύ να πάρει τη θέση μου στον Σεμπάστιαν Φέτελ. Δηλαδή, είναι το πρόμανες. Εντάξει, ναι, έχουν καλές σχέσεις, το δείχνουν και καλά κάνουν. Αλλά ναι, πιστεύω ότι θα ήταν και καλή κίνηση για την Mercedes. Ίσως η καλύτερη αυτή την περίοδο. Και για τον Σεμπάστιαν Φέτελ. Για τον Σάινθ δεν ξέρω αν είναι καλή. Είναι πέμπτη ομάδα αυτή τη στιγμή. Μπορεί μέχρι το τέλος της σεζόν να είναι τρίτη. Αλλά αυτή τη στιγμή είναι πέμπτη ομάδα. Με πάρα πολλά. Ο Βέτελ θα είναι ο οδηγός που θα μπορούν να τον αξιοποιήσουν πολύ σε ανάπτυξη μονοθεσίου. Δηλαδή έχει μεγάλη αντίληψη στο τι αυτοκίνητο οδηγάει. Αυτό ακριβώς. Γι' αυτό το λέω ότι η Mercedes ψάχνει να βρει τώρα τα βήματά της. Αυτή τη στιγμή έχουν ξεκινήσει πριν 2 χρόνια ένα concept με 0 sidepod, το οποίο πέρσι το αλλάζουν σε B-spec μονοθέσιο. Κάτι πήγε να γίνει με αυτό και το εγκαταλείψαν τελείως και ξεκινάνε με κάτι καινούριο.
πράγμα το οποίο τους δίνει 2 χρόνια handicap σε σχέση με το υπόλοιπο grid. Δηλαδή και ότι είναι 5η ομάδα με τις αποφάσεις που έχουν πάρει, για μένα επιτυχία είναι κατά κάποιο τρόπο. Ότι στην ουσία κανονισμοί οι οποίοι υπάρχουν εδώ και 3η σεζόν, εσύ πας τώρα από την αρχή να παρουσιάσεις καινούργιο μονοθέσιο. Είσαι εκεί που κάποιοι ήταν πριν 2 χρόνια. Δεν μου λέτε για Sainz τι πιστεύετε, πού θα καταλήξει, τώρα που τον αναφέραμε πριν. Εγώ από την αρχή έλεγα Mercedes, αλλά τελευταία το ενδεχόμενο για Audi που θα μπει το 26, μήπως έχει και αυτό στο μυαλό του και δεν ακούμε τίποτα τόσο καιρό. Ναι, αλλά είναι μια χρονιά κενό αυτό για έναν οδηγό που τώρα είναι στο πικ της φόρμας του. Δεν θέλει να μείνει ένα χρόνο εκτός και να μπει με νέα ομάδα. Είναι και κάποια ηλικία, δηλαδή μου κάνει πιο πολύ πισωγύρισμα στην καριέρα του αυτό. Όπως και η Mercedes μου κάνει πισωγύρισμα. Δηλαδή πιστεύω ότι ο ίδιος θα επιδιώξει η Red Bull. Ότι εφόσον το συμβόλαιο του Πέρες τελειώνει και η Red Bull είναι στην ευχάριστη θέση να διαλέξει αν θα ανανεώσει τον φορμαρισμένο τελευταία Πέρες ή τον πολύ φορμαρισμένο και νέο απόκτημα, το Sainz, ο οποίος είναι ένας από τους πιο φορμαρισμένους οδηγούς του grid ελεύθερος αυτή τη στιγμή. Και το ακούω πολύ για Red Bull και το φοβάμαι, να σου πω την αλήθεια, το για Red Bull. Γιατί φοβάμαι ότι η Red Bull με Sainz και Verstappen. Αλλά η Audi πιστεύω θα μπει και αυτή δυναμικά, δηλαδή το ότι θα μπει σαν καινούργια ομάδα. Η Audi γενικά έχει μια ιστορία στο μηχανοκίνητο. Έχει μια τάση να φέρνει τα πάνω κάτω. Και δεν πιστεύω ότι θα τη δούμε πολύ πίσω. Εγώ αυτή η ιδέα που μου ήρθε τώρα βασικά, που σας άκουσα να μιλάτε, είναι η εξής. Επειδή συμφωνώ και με τους δύο. Σκέφτηκα το εξής απλό τώρα που μου έσκασε έτσι σαν αναλαμπή. Στην περίπτωση που αποφασίσει ο Sainz να υπογράψει μονοετές συμβόλαιο στη Mercedes για να μην λείψει από τη Φόρμουλα 1, να ζεστάνει τη θέση του Αντωνέλη, αυτό που λέγαμε πριν, και πάει σε 2 χρόνια σαν πρώτος οδηγός στην Audi. Ναι, ταιριάζει αυτό που λες. Αυτό θα ήταν πολύ καλό πλάνο. Είναι φοβερό plot twist. Εάν γίνει τέτοιο σενάριο. Το ίδιο θα μπορούσε να κάνει βέβαια και ο Φέτελ. Δηλαδή να μπει, να επιστρέψει Γερμανός οδηγός και θρύλος της Φόρμουλα 1 στη θέση ενός πάλι παγκόσμιου πρωταθλητή. Κάθεται 1 χρόνο, 2 όσα χρειαστεί μέχρι να μπει ο Αντωνέλη και πηγαίνει στην Audi, πάλι μια γερμανική ομάδα, όπως η Mercedes μπήκε με το Schumacher, έτσι και η Audi ξεκινάει με το Vettel. Εγώ δεν νομίζω ότι ο Vettel, παιδιά, θα γυρίσει. Εγώ είμαι σίγουρος θα γυρίσει. Ήδη του λείπει το μικρόβιο. Εντάξει, παιδιά, ότι του λείπει δεν μπορείς να... Δεν είναι εύκολο. Δεν νομίζω ότι ο Vettel, παιδιά, θα θέλει να γυρίσει. Ο Vettel έφυγε με τον τρόπο που έφυγε, που ούτε εμένα μου άρεσε. Το να φεύγεις δηλαδή από την Άστον ενώ είσαι αυτός ο οδηγός που είσαι. Δεν ξέρω. Εγώ δεν νομίζω ότι θα γυρίσει. Κουράστηκε, πιστεύω. Αυτό επειδή έδειξε ότι κουράστηκε, έδειξε ότι δεν είχε άλλα. Μου φαίνεται πολύ περίεργο να τον ξαναδώ τώρα να γυρνάει. Και επειδή ο Φέτελ είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ψάχνεται, όσο καιρό τώρα είναι εκτός της Φόρμουλα 1, ψάχνεται και λίγο με τα περιβαλλοντολογικά, με τις μέλισσες στο project που έχει κάνει, με τα καύσιμα για το πώς μπορούν να γίνουν 100% βιοδιασπόμενα κλπ. Δεν νομίζω πάνω σε αυτό όμως ότι θα το παρατήσει όλο αυτό που έχει φτιάξει. Πάνω σε αυτό η αλλαγή των κανονισμών όμως συμβαδίζει με όλα αυτά που κυνηγάει ο Βέτελ. Ναι. Οπότε μήπως του κινήσει λίγο παραπάνω το ενδιαφέρον αυτό. Εγώ είμαι σίγουρος, δηλαδή αν μπορούσα να το παίξω στο στοίχημα θα βάζα ένα καλό ποσό ότι δεν είναι τα τελευταία που έχουμε δει από το Vettel αυτά, ότι θα ξαναγυρίσει στη Φόρμουλα 1. Και τώρα περί ηλικίας και τέτοια, και ο Αλόνσο στην ίδια πάστα όταν έφυγε και γύρισε φρεσκαρισμένος και πιο δυνατός από ποτέ. Δηλαδή δεν νομίζω ότι κουράστηκε, είχε ένα κορεσμό, δεν του βγήκαν οι μεταγραφές του, δεν του βγήκε να πάει καλά με τη Ferrari. Ήθελε να αποχωρήσει, αλλά νομίζω ότι 2-3 χρόνια είναι πέρα αρκετά για να σου λείψει αυτή η κατάσταση.
δεν διαφωνώ ότι του έχει λείψει. Απλώς. Και είναι και νέος, είναι πιο μικρός του Χάμιλτον. Το λέω με την έννοια ότι για να έπαθες έτσι τέτοιο κορεσμό τόσο νωρίς και να πεις ότι σταματάω, σημαίνει ότι νιώθεις και εσύ άδειος. Το οποίο το καταλαβαίνω, γιατί είναι ένας άνθρωπος ο οποίος, δόξα τω Θεώ, είχε και τα πρωταθλήματά του, είχε τις δόξες του, είχε και τα κάτω του. Έχει κλείσει τον κύκλο του για μένα στη φόρμουλα. Δηλαδή, είδε πως είναι ένα γρήγορο μονοθέσιο, είδε πως είναι να οδηγάς στη Ferrari, είδε πως είναι να έχεις ένα αργό μονοθέσιο. Γενικά, δηλαδή, έχει δει πράγματα στη φόρμουλα. Δεν μπορώ να πω ότι αυτή τη στιγμή ο Φέτελ έχει να δώσει κάτι άλλο ή έχει να μάθει κάτι άλλο αντίστοιχα. Νομίζω ότι καθαρά σε θέμα marketing θα μπορούσε να το αξιοποιήσει πολύ περισσότερο η ίδια η φόρμουλα με την FIA ή με οτιδήποτε, με ένα οποιοδήποτε πόστο, από τη στιγμή που θα αλλάξουν οι κανονισμοί και θα αναγκαστούν να αλλάξουν και την ποσόστοση στα καύσιμα και όλα αυτά, να γίνει πιο καθαρό τέλος πάντων αυτό που θέλουν, το αποτύπωμα των μονοθεσίων όσον αφορά τα καυσαέρια, να μπορούν να το βάλουν σαν κάτι σαν manager του project, να το πω έτσι, να υπάρχει δηλαδή στον κόσμο της Φόρμουλα 1, όχι οδηγικά. Εγώ αμφιβάλλω δηλαδή ότι θα γυρίσει οδηγικά. Όπως ήταν ο Λάντα, εννοείς. Να είναι σαν εκπρόσωπος τέλος πάντων της Φόρμουλα 1 όσον αφορά το κομμάτι, ρε παιδί μου, του... Γενικά σε Φόρμουλα 1 οργάνωση, ναι, να γυρίσει. Ναι, δεν νομίζω, παιδιά, ότι θα τον δούμε να οδηγάει. Δηλαδή, στην καλύτερη... Οι πιο πολύ μεγάλοι πάντως ξαναγύρισαν. Να τον δούμε στην καλύτερη, πιστεύω, σαν δοκιμαστή, παιδιά. Όχι σαν... τα είδαμε και με τον Σουμάχερ, έτσι. Όταν πήγε στη Mercedes, ήταν για να ήταν. Δεν ήταν ο Σουμάχερ που ξέραμε, προφανώς. Δεν ήταν ο θρύλος, δεν. Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος... Δεν πήγε και σε πρώτη ομάδα ο Σουμάχερ. Εντάξει, έκλεινε όμως ένα line-up, ρε φίλε. Και να σου πω κάτι, εγώ προτιμώ να έχω μια εικόνα ενός οδηγού στο πικ της καριέρας του και νομίζω ότι αφήνεις πολύ καλύτερο legacy έτσι, παρά να παραπέεις και να πηγαίνεις τώρα σαν θίασος από ομάδα σε ομάδα μόνο και μόνο για να υπάρχεις εκεί πέρα. Νομίζω ότι χαλάς και το ίμα σου κατά κάποιο τρόπο. Εγώ για μένα φύγε ψηλά, όσο είσαι ψηλά, φύγε και για να μείνει και το όνομά σου βαρύ. Γιατί αν ξεκινήσει τώρα και γίνει θίασος και πάμε στην Audi, η οποία Audi μην ξεχάσουμε ότι είναι η Kick, και αν έχουμε τα πράγματα που βλέπουμε από την Kick σήμερα, γιατί εντάξει μην τρελαθούμε, δεν γίνεσαι τεράστια ομάδα από τη μία μέρα στην άλλη, δεν θα ξημερώσει αύριο και το Kick θα γίνει Audi και ξαφνικά θα γίνουμε Red Bull, μην τρελαθούμε. Έτσι, θα είναι για κάποιο διάστημα θίασος. Το pit crew θα είναι το ίδιο, θα αλλάξουν στολή. Ό,τι έγινε από την Αλφα Ρωμαίο πέρυσι, το ίδιο θα γίνει φέτος που έγινε Kick, το ίδιο θα γίνει με την Audi. Ουσιαστικά θα έχουμε εννοείται έναν φοβερό κατασκευαστή από πίσω να βάζει πλάτη, αλλά μην περιμένετε να δούμε τη νέα Red Bull. Αυτή είναι η άποψή μου. Θα μπορούσε μια ομάδα, άμα μπει δυνατά, θα μπορούσε να μπει και δεύτερη ομάδα. Εντάξει, δεν είναι ότι θα είναι. Εντάξει, η Μπρόν ήταν μια πολύ ιδιαίτερη περίπτωση, αλλά ναι, ας πούμε το έχουμε δει. Ναι, αλλά αυτή τη στιγμή αυτό βλέπουμε αλλαγή κανονισμών. Μια ομάδα η οποία φαίνεται σαν να μην έχει κάνει κάτι και αλλάζει από τον αλλαγή στους κινητήρες όμως. Αλλαγή στους κινητήρες. Ναι. Όχι αλλαγή. Όταν γίνεται αλλαγή στην αεροδυναμική, όταν γίνει αλλαγή γενικών κανονισμών και στην αεροδυναμική, εκεί μπορεί να δεις ακραία πράγματα, γιατί θα μπουν κάποια κόνσεπτ πολύ ιδιαίτερα, πολύ καινούρια. Αλλά εντάξει, η Μπρόν είναι κάτι που όσα χρόνια παρακολουθούμε Φόρμουλα 1 έχει συμβεί. Το να μπει τόσο καλά, νομίζω. Δεν ξέρω η Μπένετον αν έχει κάνει κάτι αντίστοιχο. Γιατί δεν ήμασταν και γεννημένοι εκείνα τα χρόνια. Η αλήθεια είναι. Αλλά το ότι πήγαιναν να κλείσουν και ξαφνικά πήραν παγκόσμιο πρωτάθλημα ήταν μεγάλη αλλαγή. Δεν ξέρω. Εγώ δεν συμφωνώ τόσο πολύ με την άποψη του Παντελή. Τώρα ο καθένας όπως θέλει το βλέπει. Δηλαδή, αυτά το ότι να φύγεις με το κεφάλι ψηλά ή πρωταθλητής ή τέτοια, πολύ για τους ρομαντικούς είναι. Γιατί θεωρώ ότι οι μεγάλοι οδηγοί
σε διάφορα πόστα έχουν να προσφέρουν. Και πιστεύω ότι ναι, μεν ο Σουμάχερ όταν ξαναγύρισε στη Mercedes δεν ήταν ο Σουμάχερ που ήταν στη Ferrari, και η Mercedes βέβαια δεν είχε το αυτοκίνητο αντίστοιχο με αυτό που είχε τότε η Ferrari όταν οδηγούσε ο Μάικλ Σουμάχερ, αλλά δεν νομίζω ότι θα είχε 8 πρωταθλήματα η Mercedes αν δεν είχε έρθει στο Σουμάχερ. Δηλαδή κάθε λιθαράκι μετράει. Σίγουρα υπήρξαν και άλλα πράγματα που οδήγησαν στα 8 παγκόσμια πρωταθλήματα, αλλά 1, 2, 3, 4, 5% δεν ξέρω. Αυτά. Ρε Σισάκη, είναι στο κομμάτι του δοκιμαστή, το να πεις και να δώσεις feedback στην ομάδα ότι με την εμπειρία μου βλέπω αυτό και αυτό που θέλουν άλλαγμα, το δέχομαι. Το να μπει δηλαδή ο Φέτελ σαν δοκιμαστής και να τους πει ότι παιδιά αυτό θέλει άλλαγμα, αυτό θέλει σετάρισμα, αυτό θέλει έτσι κι αλλιώς, το ακούω. Εγώ, πώς να σου πω, δεν μπορώ να δεχτώ ότι θα μπει ο Φέτελ, ότι ψήνεται να μπει ο Φέτελ σαν full time οδηγός. Και, άμα θέλει να οδηγήσει... και το θεωρώ κακό, το ξαναλέω. Σκέψου λίγο ποδοσφαιρικά, να σε πάω αλλού. Αυτή τη στιγμή έχεις Μέση και Ρονάλντο, έτσι, στη δύση της καριέρας τους, και οι δύο, δεν διαφωνούμε. Έχουν πετύχει ό,τι έχουν πετύχει και πάνε και ανταγωνίζονται αυτή τη στιγμή σε πρωταθλήματα τουλάχιστον Β, να το πω έτσι. Ωραία. Είναι λίγο διαφορετικό το ποδόσφαιρο. Πες μου εσύ τώρα, εάν εσένα σαν ποδοσφαιρόφιλο σε ικανοποιεί αυτό το πράγμα που βλέπεις. Και λες ότι αυτός ο άνθρωπος με αυτό το legacy πήγε εκεί πέρα τώρα για να βγάλει μεροκάματο. Είναι αστείο. Δεν είναι αντίστοιχο, γιατί θα ήταν αντίστοιχο με το να πάει ο Φέτελ τώρα να οδηγήσει Φόρμουλα 2. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Γιατί πάλι Φόρμουλα 1 θα είσαι. Πάλι αν πάρεις βάθρο, ωραία, ναι. Βάθρο στη Φόρμουλα 1 θα πάρεις. Το δέχομαι. Δεν θα το πάρεις όμως. Αυτό λέμε. Ότι άντε και θα πάει στην Audi. Παιδιά, ο Αλόνσο τα πήρε. Νέα kick. Δεν πιστεύω ότι θα είναι τόσο η νέα kick. Γιατί έκανε κίνηση Audi ήταν να πάρει το 75%. Και για κάποιο λόγο γύρισε και παίρνει το 100%. Οπότε για να κάνεις τέτοια αγορά, να μπεις σαν Audi καθαρά, πιστεύω θα θες και κάτι να δείξεις. Δηλαδή δεν θα το αφήσει. Πιστεύω θα αλλάξει πολλά πράγματα. Η Audi μπαίνει με την πλάτη του Volkswagen Group. Μην τρελαθούμε. Είναι η μεγαλύτερη βιομηχανία στον κόσμο αυτή τη στιγμή. Ναι, αυτό κάτι λέει. Όταν μπήκε η Mercedes, δεν πίστευε ο κόσμος ότι 4 χρόνια μετά πόσα χρειάστηκαν θα είναι η παντοδύναμη στο μηχανοκίνητο. Όταν μπήκε η Red Bull σαν εταιρεία αναψυκτικού, κανείς δεν πίστευε ότι μπήκαν το 2005 και το 2009 θα χτυπάνε για παγκόσμιο πρωτάθλημα και από το 10 και μετά θα γίνονται παντοδύναμοι και θα περνάνε τώρα τη Williams σε νίκες. Ναι, ενώ ότι όταν μπαίνουν χρήματα... Δεν διαφωνώ ότι θα μεγαλώσει η Audi. Δεν διαφωνώ. Δεν λέω ότι δεν θα γίνει αυτό. Διαφωνώ στο κομμάτι του ότι έχουμε έναν συνταξιούχο αυτή τη στιγμή οδηγό, ο οποίος θέλει να ξαναμπεί, και θέλετε να μου πείτε εσείς τώρα ότι άντε και το πήρανε. Πόσο χρόνο δίνετε στον Φέτελ ότι θα κάτσει στην Audi και πόσο χρόνο θέλει η Audi να βελτιώσει και να γίνει καλή ομάδα. Βάλτε λίγο αυτούς τους δύο παράγοντες μαζί και θα δείτε ότι το μείγμα δεν δουλεύει. Γιατί όσο χρόνο θέλει η Audi για να βελτιωθεί και θα περνάνε η σεζόν, τόσα χρόνια έρχονται στην πλάτη του Φέτελ, παιδιά. Δεν είναι 19 χρονών. Αυτό δεν το ξέρεις πόσα χρόνια θα πάρει η Audi να βελτιώσει, σε ποιο επίπεδο θα είναι η Audi όταν θα μπει και τι στόχος έχει ο ίδιος ο Φέτελ. Γιατί με την ίδια λογική ο Χάμιλτον είναι 1 ή 2 χρόνια μεγαλύτερος του Φέτελ και αλλάζει τώρα ομάδα και ελπίζει για το ίδιο πράγμα. Και αν έχει χορτάσει κάποιος από τίτλους, αυτός είναι. Ναι, και επιμένω και σε αυτά που λέγαμε και μαζί, ότι για μένα η κίνηση του Χάμιλτον, όχι η κίνηση του Χάμιλτον, η κίνηση της Ferrari να πάρει τον Χάμιλτον, τη θεωρώ την πιο λάθος. Θεωρώ ότι αυτό το στοίχημα δεν θα βγει για κανένα λόγο. Για μένα είναι χαμένη υπόθεση. Θα μου πεις μαρκετινίστικα, ναι, οκ. Άντε και βγάλανε λεφτά σαν όμιλος, ναι. Δεν μας ενδιαφέρει κάπου εμάς. Δεν τα βάλαμε εμείς στην τσέπη μας. Εμείς βλέπουμε τους αγώνες. Και θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή το να πάρεις έναν οδηγό που δείχνει ότι δεν έχει άλλα να σου δώσει. Διώχνεις αυτή τη στιγμή σαν Ferrari τον πιο φορμαρισμένο οδηγό του grid. Δηλαδή, αν βγάλουμε από την εξίσωση τον Verstappen,
που είναι σε ένα διαστημόπλαιο αυτή τη στιγμή και οδηγάει, και τον βγάλουμε από την εξίσωση σαν οδηγό, ο Σάινθ είναι ο αμέσως επόμενος πιο φορμαρισμένος οδηγός στο grid. Αυτό είναι ένα πολύ πρόημο συμπέρασμα που βγάζει, γιατί μιλάς τώρα μετά από πόσους αγώνες έχουν γίνει, 3-4? 4. Που 4 αγώνες που ο Χάμιλτον δεν αποδίδει, και πέρσι είχε ένα μονοθέσιο το οποίο ξεκίνησε σαν τρίτο μονοθέσιο, κάπου πήγε να γίνει δεύτερο, κατέληξε να είναι τέταρτο και πήρε την τρίτη θέση, και συζητάγαμε στους τελευταίους αγώνες αν θα πάρει τη δεύτερη θέση με τον Πέρες. Ο Πέρες ο οποίος οδηγούσε Red Bull. Δηλαδή ο Χάμιλτον πέρσι βάσει μονοθεσίου ήταν overachiever. Δηλαδή πήρε καλύτερα από αυτά που μπορούσε να του δώσει το μονοθέσιό του, και η Mercedes βγήκε δεύτερη στο κατασκευαστών, γιατί ο Χάμιλτον έφερνε βάθρα, έφερνε βαθμούς. Εγώ θα σε ρωτήσω τελείως ειλικρινά αυτή τη στιγμή. Με την εικόνα που έχεις του Χάμιλτον και την εικόνα που έχεις του Σάινθ, θεωρείς ότι ο Σάινθ θα πάει, ότι ο Χάμιλτον θα πάει καλύτερα από το Σάινθ από ό,τι πάει φέτος? Εγώ διαφωνώ κάθετα, αν μου πεις ναι. Κοίταξε, δεν μπορώ να πιστέψω ότι μέσα σε 6 μήνες ο Χάμιλτον έχει χάσει οδηγική ικανότητα. Οπότε, θεωρώντας ότι δεν έχει χάσει οδηγική ικανότητα, μπορεί να είναι ότι ξέρεις, η ομάδα τον αφήνει και λίγο πιο πίσω, ότι δεν δίνει προτεραιότητα στο Χάμιλτον, στο setup του και σε αυτά, στο να έχει τους καλούς μηχανικούς. Γιατί τα είδαμε, ας πούμε, στη μάχη του με το Ρόσμπεργκ, όχι αυτός πήρε το μηχανικό εκείνον, όχι αυτός έφυγε από την ομάδα του Χάμιλτον, πήγε στο Ρόσμπεργκ. Είχαμε τέτοια. Οπότε μπορεί να είναι προτεραιότητα ο Ράσελ, ας πούμε, και να μην βγάζει τόσο καλή εικόνα όσο έβγαζε πριν. Αλλά το να χάσεις οδηγική ικανότητα σε 6 μήνες μου φαίνεται χαζό. Τώρα, το ποιος είναι ο Χάμιλτον οδηγικά το έχει αποδείξει. Αν έχει πέσει τόσο. Τα έχουμε ξαναδεί αυτά, έτσι. Δηλαδή, αν έχει πέσει τόσο πολύ. Έφυγε ο Μπότας από τη Mercedes και έγινε άλλος Μπότας. Έφυγε ο Φέτελ από τη Ferrari και έγινε άλλος Φέτελ. Παιδιά, τα έχουμε ξαναδεί στην ιστορία αυτά. Δεν είναι η πρώτη φορά που συμβαίνουν. Με τι έννοια λες? Ο Μπότας τον πρώτο καιρό ήταν καλύτερος. Εάν το δούμε τελείως ρεαλιστικά, εγώ πιστεύω ότι η Ferrari αυτή τη στιγμή έχει κάνει την χειρότερη κίνηση που θα μπορούσε να κάνει. Εγώ δεν πιστεύω απλά ότι η Ferrari πίστευε ότι θα δει αυτά τα πράγματα το Sainz. Δεν τον πιστέψανε στο project. Ποντάρανε στο project του Leclerc, ο οποίος Leclerc επίσης αυτή τη στιγμή δείχνει σαν να μην έχει ψυχολογία. Δεν ξέρω τι του συμβαίνει. Δεν είναι ότι φέρνει κακά αποτελέσματα. Είναι ότι δείχνει ότι δεν έχει τη φλόγα. Πώς είχε, ρε παιδί μου, πρόπερση που κυνήγαγε τώρα τον Verstappen από πίσω και έλεγες ότι υπάρχει και μια πιθανότητα, αν δεν κάνει λάθη, να τσιμπήσει το πρωτάθλημα. Και αυτή τη φλόγα δεν την έχεις φέτος. Γι' αυτό σου λέω, μετράει και πάρα πολύ το κίνητρο στους οδηγούς. Τώρα, ο Χάμιλτον είναι σε μια ηλικία που το έχω ξαναπεί αυτό, ότι οι αθλητές σε αυτή την ηλικία, καλώς ή κακώς, πρέπει να κάνουν και μια διαχείριση του σώματός τους. Δεν είναι οι τραυματισμοί το ίδιο με ότι είναι 20 χρονών, δεν είναι η κόπωση το ίδιο με ότι είναι 20 χρονών. Που παρόλα αυτά ο Χάμιλτον σε φυσική κατάσταση πιστεύω ότι είναι στους καλύτερους οδηγούς του grid ακόμα. Είναι τέτοια κατασκευή του. Δηλαδή και εμφανισιακά τον βλέπεις και καταλαβαίνεις ότι είναι ένας άνθρωπος πάρα πολύ γυμνασμένος. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι ο Χάμιλτον αυτή τη στιγμή δεν έχει κίνητρο, δεν έχει κάποιο λόγο να παλεύει στη Mercedes. Τώρα μου πεις, να βγαίνει ένατος είναι καλό? Δεν είναι καλό σε καμία περίπτωση. Αλλά η καλύτερη θέση που μπορούσε να πάρει να βγει 8ος, ας πούμε, ή 7ος. Δεν είναι ότι αν παλέψει θα πάει για βάθρο ή θα πάει για το κάτι παραπάνω. Οπότε το να κρατάει δυνάμεις τώρα. Εσύ, δεκτό. Μπορεί να πάνε πολλά πράγματα στραβά. Δεν σου λέω εγώ. Και οι στρατηγικές μπορεί να μην σου βγούνε και προβλήματα μπορεί να έχεις. Εγώ σου λέω τα δέχομαι όλα αυτά. Εάν πούμε σε έναν ιδανικό αγώνα, εάν με κάποιον μαγικό τρόπο μπορούσαμε να βάλουμε σε ένα ίδιο μονοθέσιο τον Sainz και τον Hamilton αυτή τη στιγμή, εγώ θεωρώ ότι δεν υπάρχει σύγκριση. Μην το λες αυτό. Είναι η φόρμα τέτοια, παιδιά. Είναι ένα πολύ υποθετικό ερώτημα. Το φεγγάρι, αυτό το φεγγάρι που έχει ο Sainz αυτή τη στιγμή είναι απίστευτο. Εγώ θεωρώ ότι αν ο Sainz ήταν, για παράδειγμα, στη Red Bull αυτή τη στιγμή, θα βλέπαμε κόντρες μεταξύ του Verstappen και του Sainz. Ενδεχομένως. Όχι, εντάξει, δεν θεωρώ ότι είναι κοντά στο Sainz κοντά στον Verstappen. Εγώ το πιστεύω πάρα πολύ ότι ο Sainz θα μπορούσε να πιάσει το ρυθμό του Verstappen.
Δεν είναι καθόλου κακός οδηγός του Σάινθ. Νομίζω ότι απλά τον είχαμε υποτιμήσει αρκετά το Σάινθ και ότι τώρα κάνει έτσι μια διαφορά. Είναι σε καλή του περίοδο. Τώρα αυτό που κοιτάει μια ομάδα είναι να βρει έναν οδηγό που έχει στόχο πρωταθλητή. Οι πρωταθλητές το έχουν αποδείξει αυτό. Δεν έχουν κάτι να αποδείξουν σε αυτό το κομμάτι. Τώρα, αν η Ferrari δώσει ένα αξιόλογο αυτοκίνητο στο Χάμιλτον, πιστεύω ότι θα δει τα αποτελέσματα που θέλει. Δεν θεωρώ ότι είναι κακή κίνηση. Αυτό που θα μπορούσα να πω ότι είναι κακή κίνηση είναι να προτιμάσει τον Leclerc από τον Sainz, ο οποίος δεν έχει αποδείξει κάτι στην καριέρα του. Μα αυτό λέω, ότι σαν Ferrari αυτή τη στιγμή θεωρώ ότι μάλλον θα τραβάνε τα βυζιά τους. Αντικειμενικά. Γιατί έχουμε τώρα τις δύο αποφάσεις που είναι λες και τις πήρανε πιωμένοι. Και λένε τι θα κάνουμε παιδιά του χρόνου. Λοιπόν, έχω μια ιδέα αφεντικό. Θα ανανεώσουμε τον Leclerc και θα διώξουμε τον Sainz. Και ποιον θα φέρουμε? Θα φέρουμε τον Hamilton. Μιλάμε τώρα ότι αυτό το meeting πρέπει να είναι... Ο Χάμιλτον, καμία ομάδα δεν μπορεί να την κατηγορήσει όταν φέρνει έναν 7 φορές παγκόσμιο πρωταθλητή που ακόμη είναι στην καλή του φόρμα. Μπορεί φέτος στους 3 πρώτους αγώνες και όλη τη σεζόν. Καμένη σεζόν είναι για τον Χάμιλτον. Μην περιμένετε. Εγώ δεν περίμενα να δω πράγματα. Δεν είναι κακή επιλογή σε καμία περίπτωση. Δηλαδή, όταν ο Χάμιλτον είναι ελεύθερος, υπογράφει το Χάμιλτον. Μόνο ο Verstappen μπορεί να θεωρηθεί αυτή τη στιγμή μεγαλύτερο χαρτί για υπογραφή από το Χάμιλτον. Μαρκετινίστικα, σου ξαναλέω. Δεν είναι μόνο στο marketing. Ότι είναι μαρκετινίστικα σωστό, εννοείται ότι είναι. Εάν όμως κυνηγάμε και αν πούμε ότι αυτή τη στιγμή ο μεγαλύτερος πόθος της Ferrari είναι να πάρει ένα πρωτάθλημα, αυτό το πράγμα έτσι όπως το έχουν σετάρει, για εμένα δεν θα συμβεί. Εάν κάνει το κόλπο γκρόσο η Red Bull και κλείσει το Sainz παιδιά του χρόνου, δεν πρόκειται να τον δουν. Πάλι 1-2 θα παίρνει, δεν θα αλλάξει κάτι. Δεν πρόκειται να τον δουν. Αλλά... Και υπό αυτές τις συνθήκες, σε ένα ιδανικό σενάριο που θα μείνει για παράδειγμα ο Νιούι, σου λέω εγώ τώρα στη Red Bull, έτσι, και τους φτιάξει ένα μονοθέσιο για το 26 με νέους κανονισμούς και έχεις τώρα line-up Verstappen Sainz, εάν θεωρήσουμε ότι ο Sainz θα μείνει στη φόρμα αυτή που είναι, άντε γεια. Θα δούμε ακριβώς τα ίδια πράγματα, αυτό που έλεγα πριν. Πώς ήταν ο Σουμάχερ θίασος. Να κλείσουμε το line-up της Ferrari, να τελειώνουμε. Θίασος. Γι' αυτό σου εξηγώ και έλεγα και πριν ότι προτιμώ τέτοιους οδηγούς να λένε ότι τώρα τελείωσα, έφτασα στη δύση μου, δεν έχω κάτι άλλο να προσφέρω, θα φύγω σαν θρύλος από το σπορ και όχι σαν ένας άνθρωπος ο οποίος ψάχνει μεροκάματο. Θέλω να φύγω σαν θρύλος. Δεν ψάχνει μεροκάματο. Για μένα είναι το πιο έντιμο. Να βγεις να πεις ότι ξέρεις κάτι. Αυτά που έκανα στη ζωή μου τα έχουν κάνει απειροελάχιστοι. Ωραία. Τώρα ήρθε η ώρα μου να φύγω. Δεν έχω κάτι άλλο να δώσω. Δεν είναι ντροπή, παιδιά. Η Δύση έρχεται σε όλους. Σε άλλους απότομα. Εσύ τώρα για ποιον λες, για το Χάμιλτον? Βέβαια. Δεν θεωρώ ότι είναι στη δύση του. Αυτό να ξέρεις θα δαγκωθείς του χρόνου. Και αν όχι του χρόνου, το 26 θα δαγκωθείς για αυτό μακάρι, που λες. Εγώ πώς να σου πω, τα λέω αυτή τη στιγμή και μένουν, να σου το πω έτσι, και μακάρι να έχουμε αυτή την κουβέντα και να υπάρχει αυτή η εκπομπή σε 2 χρόνια από τώρα, να την ξανακάνουμε ευχαρίστως και να μου τα βάλεις αυτά τα κλιπάκια για να μου πεις Σπάρτα. Δεν έχω κανένα πρόβλημα, αλλά σου εξηγώ το πώς το βλέπω εγώ. Δεν πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή η εικόνα αυτή που βλέπω είναι η εικόνα ενός ανθρώπου ο οποίος διακαώς θέλει να δοκιμάσει την τύχη του να βρεθεί σε ένα γρήγορο μονοθέσιο από αυτό που είναι. Συμφωνώ και καλά κάνει, έτσι. Δεν θεωρώ όμως ότι έχει την ψυχική δύναμη να μπορέσει να κοντράρει τον Verstappen. Δεν την έχει. Δεν έχει τη φλόγα. Δεν έχει τη ψυχική δύναμη να πάει να τρέξει, να κοντράρει ένα τέτοιο οδηγό. Και αν βάλεις με 3 χρόνια Sainz, τελείωσες για μένα. Και μην ξεχνάς κάτι, ο Sainz έχει πολλά χαρακτηριστικά τα οποία έχει και ο Πέρες. Είναι team player. Σκέψου, εγώ τώρα σου λέω ένα υποθετικό σενάριο, να οδηγάνε και να έχεις τώρα Sainz στη Red Bull, Verstappen, τι έχει να γίνει αν είσαι ο Hamilton και είσαι τρίτος. Σκέψου τώρα εδώ τι σενάριο θα γίνει στον αγώνα
και αν πρόκειται ποτέ να περάσεις. Ποτέ. Τώρα κάνεις μια υποθετική συζήτηση για 2 χρόνια μπροστά. Σε τι φόρμα θα είναι, αν τα αυτοκίνητα έχουν μισό δευτερόλεπτο διαφορά, όποιος και να είναι στο δεύτερο κάθισμα της Red Bull, δεν έχει καμία απολύτως σημασία ποιος είναι. Όπως και τώρα τον Πέρες, ας πούμε, δεν μπορεί να το κερδίσει κανένας από τους άλλους. Σχεδόν. Μιλάμε με τα τωρινά δεδομένα, έτσι. Σου λέω, τελείως υποθετική είναι η κουβέντα. Απλά σου εξηγώ πώς το βλέπω εγώ. Για μένα, αν το δούμε αγωνιστικά, ήταν τεράστιο φάουλ. Και η ανανέωση του Leclerc. Είναι πολύ νωρίς. Η ανανέωση του Leclerc ήταν αποτέλεσμα επένδυσης χρόνων, το οποίο η Ferrari σε εκείνη τη φάση θεώρησε ότι αυτή είναι η λιγότερο κακή κίνηση. Μετά προέκυψε. Βάλε και τον παράγοντα Μασέρ στη μέση, ο οποίος είναι αγαπημένος του, έτσι. Δεν γίναν ταυτόχρονα αυτά τα πράγματα. Επί της ουσίας πρώτα ήρθε η ανανέωση Leclerc. Ο Σάινθ ήταν σε φάση ότι πότε θα. Και μετά προκύπτει ένας ελεύθερος Χάμιλτον. Και εφόσον αν δεν είχαν ανανεώσει ήδη το Leclerc, πιστεύω ότι ίσως να αφήναν αυτή τη χρονιά να δουν ποιος θα κρατήσει τη θέση του. Αν δεν ήταν ήδη ανανεωμένος. Δηλαδή το Χάμιλτον θα το κλείνανε. Τόση ώρα μιλάμε για τη Ferrari και ο Φεραρικός δεν έχει βγάλει κουβέντα. Περιμένω εγώ να πω τώρα, γιατί εγώ δεν φοβάμαι την απόδοση του Χάμιλτον. Όχι, θέλω την άποψή σου ειλικρινά. Γιατί π.χ. εγώ το βλέπω διαφορετικά, ο Σάκης το βλέπει διαφορετικά. Εσύ που είσαι Φεραρικός, είσαι ικανοποιημένος ή όχι με όλο αυτό? Εγώ δεν είμαι ικανοποιημένος, αλλά σου πω γιατί. Δεν φοβάμαι ότι ο Χάμιλτον δεν θα μπορεί να αποδώσει. Έτσι κι αλλιώς εγώ θέλω η Ferrari να του πάρει με το Leclerc το πρωτάθλημα. Δεν με νοιάζει να του πάρει με το Χάμιλτον. Πάνω σε αυτό φοβάμαι εγώ, ότι τα οικογενειακά τους θα γίνουν, να μην πω τι θα γίνουν. Γιατί θα έχεις έναν Leclerc που του έχεις τάξει πρωτάθλημα ουσιαστικά, τον έχεις τόσα χρόνια στη Ferrari και γι' αυτό τον έχεις. Είναι το golden child τους. Και έχεις και ένα Hamilton που έρχεται για να πάρει το 8 του. Δεν έρχεται για να είναι δεύτερος οδηγός. Στην περίπτωση που θα έχουν το αυτοκίνητο για πρωτάθλημα και θα μπορούν να κοντραρίσουν τον Verstappen και με τον Sainz ακόμα πέσει. Εκεί τι κάνεις όταν θα μαλώνουν μεταξύ τους? Να σου απαντήσω εγώ. Να μου απαντήσεις εσύ που είσαι και Χάμιλτον. Εγώ είμαι με τη Mercedes, αλλά κατά κύριο λόγο να ξέρεις τα δύναμη μου για το Χάμιλτον. Ναι. Εγώ αυτό που θα σου πω είναι ότι η Ferrari τον ετοίμαζε πρωταθλητή και δείχνει ότι δεν έχει το υλικό για αυτό το πράγμα. Δείχνει ότι είναι επιρρεπή σε λάθη αγωνιστικά. Δηλαδή στη Γαλλία, ας πούμε, το 2022 είχαμε δει ένα πολύ άσχημο λάθος που εκεί κρίθηκε ο τίτλος. Τελείωσε βασικά ο τίτλος, δεν κρίθηκε εκεί. Αλλά να πούμε ότι τον είχαν και δεν δώσει και την ψυχολογία. Όταν ένα Σαββατοκύριακο κάτι δεν του πάει καλά, δεν έχει τη στόχα του πρωταθλητή να το διαχειριστεί. Τον παίρνει από κάτω. Πράγμα που όταν θες να πάρεις πρωτάθλημα δεν είναι καλό. Παράδειγμα, ας πούμε, όταν το 21 κυνηγούσε ο Χάμιλτον να πάρει το πρωτάθλημα από τον Verstappen, είδαμε έναν αγώνα στη Βραζιλία που μια ποινή 20 θέσεων δεν τον έριξε ψυχολογικά και τον είπε ότι θα πάω να το κερδίσω. Αυτό είναι στόχο πρωταθλητή. Κάποιες φορές μπορεί να βγει, κάποιες φορές δεν βγαίνει. Αλλά αν δεν μπεις με αυτό το mentality δεν θα βγει σίγουρα. Έχει σίγουρα το skill, δεν έχει το mentality. Σε αυτό χάνει ο Leclerc. Μαζί σου. Η Ferrari ελπίζει σε ένα παιδί δικό της ότι θα έρθει από εκεί παγκόσμιο πρωτάθλημα. Αλλά παρόλα αυτά, όταν ένας άνθρωπος που έχει αποδείξει στην καριέρα του ποιος είναι και πρώτη επιλογή. Καλός ή κακός, ο Leclerc είναι ένα ακόμα θα. Τι θα κάνω εγώ όταν θα έχω? Ο Χάμιλτον δεν είναι στο θα. Ο Χάμιλτον και νίκη να πάρει, πετυχημένος είναι στη Ferrari. Και η Ferrari το ξέρει αυτό. Σίγουρα. Αλλά δίνεις ένα πρωτάθλημα στο Χάμιλτον, μετά θα χάνεις και τον Leclerc όμως. Γιατί να το χάσεις τον Leclerc? Ο Leclerc αυτό το πράγμα ή θα τον τζακίσει, που σημαίνει ότι εφόσον δεν μπορεί να κερδίσει τον 41 ετών Χάμιλτον, τόσο θα είναι τότε. Αν δεν μπορεί να κερδίσει τον 41 ετών Χάμιλτον στο ίδιο μονοθέσιο, δεν είναι πρωταθλητής. Αυτό ακριβώς. Και δεν θα κάτσει στη Ferrari, πιστεύω, άμα χάσει από το Χάμιλτον. Ναι. Ο Χάμιλτον, από την άλλη, είναι και μεγάλος ηλικία, αλλά αν του δώσει η Ferrari
μονοθέσιο αντίστοιχο για πρωτάθλημα. Δηλαδή, ας πούμε, με τις Red Bull να είναι σε έναν αγώνα, ξέρεις, ταιριάζει καλύτερα το δικό μας, αλλά αυτό είναι το μονοθέσιο αντίστοιχο για πρωτάθλημα. Ούτε, δεν λέω για να του δώσει μισό δευτερόλεπτο πιο γρήγορο, όπως οδηγάει τώρα. Όπως ήταν Mercedes Red Bull το 21, για παράδειγμα. Ακριβώς, όπως ήταν Mercedes Red Bull το 21. Αν του δώσει τέτοιο μονοθέσιο, εντάξει, δεν λέω, ο Verstappen είναι καταπληκτικός οδηγός. Και ίσως να μην μπορεί ο Χάμιλτον στο 41 να τον κερδίσει. Ίσως να λίγο καλύτερο. Στο 21 ήταν πολύ κοντά ένας με τον άλλον. Μπορεί από τότε το Verstappen να ανεβεί και ο Χάμιλτον να πέσει. Δεν είναι παράλογο. Αλλά θα ποντάρετε τα λεφτά σας ότι δεν θα βγει τουλάχιστον δεύτερος. Ή ότι θα υπήρχαν πολλοί οδηγοί που θα τον χτυπήσουν ακόμα. Γιατί είναι ο οδηγός που θα σου δώσει κατά παραπάνω. Θα σου δώσει την πόλη εκεί. Να βγει, λες τώρα, ο Χάμιλτον δεύτερος με Ferrari. Δεύτερος εναντίον του Verstappen σε αντίστοιχα μονοθέσια. Σίγουρα. Δεν λέω ότι δεν και καλά θα τον κέρδιζε. Όχι, σίγουρα. Αυτό σου λέω. Το ακούω. Δεν καταλαβαίνω όμως σε μια ομάδα η οποία διψάει για πρωτάθλημα αυτή την αλλαγή. Καταλαβες. Δεν είναι ότι αλλάξανε και λένε ότι θα δώσουμε τα πάντα π.χ. να πάρουμε το Verstappen γιατί κυνηγάμε όντως το πρωτάθλημα και θέλουμε έναν άνθρωπο ο οποίος αυτή τη στιγμή θα το πάρει, να σου το πω έτσι, και με το mentality και τη φόρμα και με την ικανότητα που έχει. Πάνε και διαλέγουν έναν άνθρωπο ο οποίος είναι χορτάτος. Είναι χορτάτος από πρωταθλήματα, είναι χορτάτος από νίκες, είναι χορτάτος από όλα αυτά και φαίνεται ότι έχει κουραστεί. Και ψυχολογικά και σωματικά και όλα. Δεν θα το έλεγα αυτό. Είναι απλά σε μια κακό σημείο της καριέρας. Δηλαδή ότι αν είχε κουραστεί δεν θα υπέγραφε στη Ferrari. Μην το λες. Τέτοιο συμβόλαιο δεν το βρίσκεις κάθε μέρα. Αν είναι τα χρήματα. Μην ξεχνάς το εξής, ότι η Ferrari δεν είναι μικρό όνομα στο κομμάτι της φόρμουλα, οπότε σε κρατάει κάποια ακόμα χρόνια στο spotlight. Σίγουρα. Είσαι πρώτη μούρη στο καβούρι, να το πω έτσι. Εντάξει, σίγουρα είναι σώμαν ο Χάμιλτον. Η καλύτερη κίνηση που μπορούσε να κάνει στην καριέρα του είναι. Μην ξεχνάς το εξής. Ο Χάμιλτον τρέχει και πάρα πολλά side project από πίσω, τα οποία δεν έχουν καμία σχέση με τη φόρμουλα. Οπότε το να έχεις την πλάτη της Ferrari και το marketing του ονόματος Ferrari από πίσω σου σε βοηθάει και παράλληλα σε πάρα πολλά άλλα. Δεν είναι μόνο το μονοθέσιο. Αυτοί οι άνθρωποι, παιδιά, έχουν ένα ολόκληρο κρού από πίσω, το οποίο θα τους βοηθήσει να πάρουν μια τέτοια απόφαση. Γιατί εγώ σου λέω το εξής, εάν αύριο έβγαινε ο Στρόλ και του έλεγε εγώ σου δίνω 200 εκατομμύρια να έρθει στην Aston Martin, δεν θα πήγαινε. Και ξέρεις γιατί δεν θα πήγαινε? Γιατί δεν του λείπουν τα λεφτά, του λείπει όμως το marketing. Θέλει να είναι πρώτη μούρη στο καβούρι. Τελείωσε. Γιατί για αυτόν ρόλο παίζουν τα social media, παίζει το marketing, παίζει η μούρη του να είναι εκεί που θέλει να είναι, θέλει να διαφημίζει, να κάνει να ράνει. Είναι πάρα πολλά τα λεφτά τα οποία θα αφήσει αν πάει σε μια μικρή ομάδα. Μην το ξεχνάμε αυτό. Γι' αυτό σου εξηγώ ότι για μένα αυτή η μεταγραφή είναι μόνο μαρκετινίστικη και τίποτα άλλο. Δεν έχει να προσφέρει κάτι. Θα είναι ένα για μένα έπρεπε να μείνει ίδιο. Ναι, θα είναι ένα κλεισμένο line-up για να υπάρχει. Άντε δηλαδή να δούμε και καμία νίκη. Ξέμπαρκι ρε παιδί μου τώρα τύπου πώς έγινε στην Αυστραλία που έμεινε ξέρω εγώ Verstappen από τα φρένα και από αυτά. Να βγάλουμε και το Χάμιλτον να πάρει νίκη με τη Ferrari. Και χαρές μεγάλες θα σου πω εγώ. Δηλαδή είναι κάτι πράγματα τα οποία ειλικρινά δεν τα καταλαβαίνω αγωνιστικά γιατί πρέπει να συμβούν. Εγώ επιμένω πάντως ότι αυτή τη στιγμή... Δεν θεωρώ σωστό το να μην ξέρεις πότε να βάλεις τέλος στην καριέρα σου. Νομίζω ότι είναι το μεγαλύτερο λάθος των οδηγών αυτό. Δεν θεωρώ ότι ήταν τώρα η ώρα να βάλει τέλος στην καριέρα του. Ούτε, όπως είπες και μόνος, πολύ μεγάλη κίνηση για τον ίδιο το να πηγαίνει στη Ferrari. Είναι σε περίοδο ας πούμε, που στο ποδόσφαιρο γινόταν μεταγραφές, άκουγες μεταγραφή Φόρμουλα 1. Δηλαδή καταλαβαίνεις το μέγεθος αυτής της απόφασης. Αλλά πέρα από αυτό, πέρα από το κομμάτι marketing που βλέπουμε όλους τους λόγους προφανείς που ο ένας ήθελε τον άλλον, σου λέω ότι αν δεν κρίνω από τους φετινούς αγώνες και το τι μπορεί να επικρατήσει εσωτερικά της Mercedes και γιατί ο Χάμιλτον έχει αυτή την εικόνα που έχει, άμα κρίνω το περσινό πρωτάθλημα, ποιος πιστεύεις ότι ήταν ο δεύτερος καλύτερος οδηγός μετά το Verstappen που πήρε το πρωτάθλημα?
Θα σου πω το εξής. Εγώ θεωρώ, για παράδειγμα, άδικο το ότι η Mercedes πήρε πέρυσι τη δεύτερη θέση. Αδική όλη τη χρονιά της Ferrari. Δηλαδή για μένα η Ferrari πιο πολύ την έχασε παρά την κέρδισε η Mercedes. Ναι, αλλά στην έπαιρνε. Το λέω τελείως αντικειμενικά, έτσι. Για μένα δηλαδή η θέση αυτή χάθηκε από τη Ferrari. Δεν κερδίθηκε από τη Mercedes. Δεν είναι ότι την πήρανε στα ίσια και είπαν ότι ξέρεις τι, ήμασταν σε 5, 10, 15, 20 αγώνες καλύτεροι και στους πήραμε τη θέση. Γι' αυτό η Ferrari έβαλε τα χέρια της και έβαλε τα μάτια της πέρυσι. Ναι, αλλά εγώ να σου πω πού βγήκε τρίτη η Ferrari πέρυσι. Στο Las Vegas. Και δεν έφτυγε και η Ferrari. Ναι, βάλει και τον παράγοντα αυτόν ότι διαλύθηκε ένα μονοθέσιο τώρα από έναν υπόνομο. Σκέψου και αυτό τώρα. Άλλο αστείο αυτό από εκεί. Και πάλι, πέραν από αυτό, σας ρωτάω κάτι άλλο, όχι ποια ομάδα ήταν καλύτερη. Και εγώ πιστεύω ότι αν πάμε σαν μονοθέσιο, πέρσι ήταν πρώτη η Red Bull, η Ferrari δεύτερη, μετά τα μισά της σεζόν είναι τρίτη η McLaren, τέταρτη πάει η Mercedes και η Aston Martin ενώ ξεκινάει καλά καταλήγει πέμπτη ομάδα. Και μέσα σε όλα αυτά, ο Χάμιλτον φέρνει νομίζω πόσα, 6 βάθρα, 2 δεύτερες θέσεις, 1 pole position και τρίτο στο πρωτάθλημα οδηγών. Είναι αυτά τα νούμερα ενός οδηγού ο οποίος είναι στα καλύτερά του ή δεν είναι? Με ένα κακό αυτοκίνητο. Δεν συζητάω ότι είχε το δεύτερο καλύτερο μονοθέσιο και βγήκε δεύτερος. Χαίρομαι πολύ. Ή ότι ο Πέρες κατάφερε να βγει δεύτερος με αυτή τη Red Bull που οδηγούσε. Μεγάλη δουλειά. Συζητάμε ότι 3 αγώνες πριν το τέλος λέγαμε αν ο Χάμιλτον μπορέσει να πάρει τη δεύτερη θέση από Red Bull. Αυτό συζητούσαμε πέρσι. Δεν μπορώ να δεχτώ ότι ξαφνικά δεν κάνει ή ότι η Ferrari θα τα φτιάξει όλα και το πρόβλημά της θα είναι ότι δεν θα χτυπήσει πρωτάθλημα γιατί έχει οδηγό το Χάμιλτον. Κοίτα, εγώ σου λέω την άποψή μου. Μπορεί να βγω σωστός, μπορεί λάθος. Θα το δούμε έτσι κι αλλιώς. Απλά ξαναλέω ότι δεν είναι θέμα για εμένα, ρε παιδί μου, γενικής ικανότητας του Χάμιλτον. Όλοι ξέρουμε και όλοι έχουμε δει τι μπορεί να κάνει. Το θέμα είναι ότι ρεαλιστικά αν μπορεί να παραδώσει αυτό που ξέρει και αυτό που μπορεί. Εγώ διαφωνώ ότι θα το κάνει. Μακάρι να το κάνει για εμένα, γιατί θα πάει στη δεύτερη δυνατότερη ομάδα και ένας τέτοιος οδηγός μπορεί να την κάνει, να τη φέρει σε μια θέση έστω, ρε παιδί μου, να κυνηγήσει τη Red Bull πολύ πιο κοντά από ό,τι συμβαίνει τώρα, τουλάχιστον στη θεωρία. Πάντως εγώ διαφωνώ ότι αυτό το πράγμα αξίζει να περιμένουμε να το δούμε, γιατί νομίζω ότι δεν θα το δούμε. Αυτή είναι η άποψή μου. Πιστεύω ότι πρέπει να βρεθεί ο τρόπος ο Χάμιλτον να έχει αντίστοιχο αυτοκίνητο του Verstappen. Δεν ξέρω ποιος είναι αυτός, γιατί είναι μεγάλο κρίμα αυτό που ζήσαμε με αυτούς τους δύο οδηγούς να το έχουμε ζήσει μόνο μία χρονιά. Παρόλα τα όσο controversial έτσι θέμα υπάρχει μέσα στη σεζόν του 2021, ήταν μια καταπληκτική σεζόν, ό,τι και να λέμε. Είναι κρίμα αυτό να μην το ζούμε περισσότερα χρόνια, εφόσον είναι και οι δύο δυνατοί. Αλλά ήρθαν έτσι τα πράγματα με την αλλαγή κανονισμών που μας το στέρισε αυτό. Μπορεί να το δούμε σε κανένα Race of Champions άμα πάει ο Χάμιλτον καμιά φορά. Ναι, καλό θα ήταν να δούμε κανένα 2-3 σεζόν Φόρμουλα 1. Καλά, σίγουρα καλύτερα. Ναι, δηλαδή φαντάσου τώρα αυτά τα 2-3 χρόνια που έχουν περάσει άντε το 22 θα πω ότι μέχρι τα μισά κάτι πιστεύαμε ότι μπορεί να κάνει ο Leclerc. Ξεκίνησε και ωραία η Ferrari. Τι ωραία θα ήταν τώρα να έχουμε, ας πούμε, το Χάμιλτον κοντά στο Verstappen. Οποιαδήποτε ομάδα, δεν ξέρω με ποιο τρόπο. Από την άποψη του θεάματος δεν το συζητάμε. Απλά επειδή αυτό πάμε να χαλάσουμε, και αυτό εκεί ήθελα να σταθώ εγώ, στο ότι βλέπουμε τον πιο φορμαρισμένο οδηγό αυτή τη στιγμή, τους δύο πιο φορμαρισμένους οδηγούς αυτή τη στιγμή να είναι στις δύο πιο δυνατές ομάδες. Είναι κρίμα να διώχνουμε τον έναν από τους δύο και να τον στέλνουμε στο άγνωστο που ακόμα δεν ξέρουμε πού θα καταλήξει. Ο μόνος τρόπος που μπορούμε να δούμε για μένα κάτι αντίστοιχο θα είναι να γίνουν ομόσταυλοι, όπου εκεί θα γίνει χαμός. Σε περίπτωση δηλαδή που η Red Bull υπογράψει το Sainz και μπορεί ο Sainz να κάνει τα ίδια πράγματα που κάνει φέτος με αυτό το μονοθέσιο, πιστεύω ότι του χρόνου θα δούμε τρομακτικά πράγματα το κομμάτι, ρε παιδί μου, του θεάματος, γιατί σίγουρα ο Sainz δεν είναι Πέρες, έτσι,
δεν θα πάει με αυτό το mentality, ούτε αυτές τις ικανότητες έχει. Εκεί ίσως δούμε λίγο θέαμα. Το μόνο που φοβάμαι είναι τα team orders που θα παίξουν ρόλο εκεί πέρα, αλλά μόνο έτσι μπορώ να δω κάτι, ρε παιδί μου, συναρπαστικό να συμβαίνει και κάποιον να μπορεί να τον κοντράρει. Ναι, η αλήθεια είναι ότι εσωτερική μάχη. Ας πούμε, η Mercedes κράτησε λίγο ενδιαφέρον το πρωτάθλημα τα χρόνια που ήταν ο Ρόσμπεργκ και ο Χάμιλτον στην ίδια ομάδα. Ακριβώς αυτό ήθελα να σου πω. Ότι πιθανολογώ ότι θα δούμε κάτι αντίστοιχο σε περίπτωση που πάει ο Σάινθ στη Red Bull. Θα δούμε πάλι χρονιές Ρόσμπεργκ-Χάμιλτον και θεωρώ ότι θα δούμε και το αντίστοιχο που είχαμε δει τότε. Δηλαδή και εσωτερικές διαμάχες και λίγο κόντρα με τους μηχανικούς και λίγο κόντρα στο κομμάτι του PR. Δηλαδή θα έχει ψωμάκι και σουσού από αυτή την έννοια. Πέρα από το αγωνιστικό, έτσι, που θα είναι κοντά, αν συμβεί αυτό. Πάντως, επειδή βλέπουμε ότι υπάρχει και μια εσωτερική διαμάχη στη Red Bull, ίσως κάποιοι άνθρωποι να προσπαθήσουν να φέρουν καλό οδηγό για δεύτερο, για να πιέσουν και το Verstappen. Δηλαδή όταν Μα και ο Χόρνερ το δήλωσε ανοιχτά και λέει ότι εννοείται ότι είναι στο ραντάρ μας ο Σάινθ σαν υποψήφιος για την θέση της Red Bull, αλλά μέχρι εκεί. Δηλαδή πάνω κάτω το έχουν πει όλοι και νομίζω ότι είναι και κομμάτι, είναι και σχεδόν υποχρεωμένοι να το πούν. Δεν μπορείς τώρα να είσαι GM σε μια ομάδα και να γυρίσεις να αγνοήσεις τον Σάινθ με τη φόρμα που έχει, θα πρέπει να είσαι τυφλός. Δεν νομίζω ότι θα υπάρχει κάποιος team principal αυτή τη στιγμή που θα γυρίσει να πει όχι, εμένα δεν με νοιάζει. Συγγνώμη, γιατί έχεις καλύτερο. Οπότε, ναι, αυτό είναι και λίγο κομμάτι του PR, ότι πρέπει να το πούμε, γιατί θα μας θεωρήσουν και τυφλούς. Τώρα θα περιμένουμε. Λογικά πιστεύω ότι τις επόμενες εβδομάδες θα έχουμε νεότερα στο κομμάτι αυτό και θα μπορούμε ίσως να κάνουμε και λίγο πιο καλή κουβέντα, γιατί θα έχουμε νέα δεδομένα. Πάντως στο κομμάτι επιστροφής Φέτελ, οι πιο πολλοί, νομίζω, δεν ξέρω αν μπερδεύομαι, οι πιο πολλοί παγκόσμιοι πρωταθλητές επιστρέφουν στη Φόρμουλα 1. Δεν είναι οριστική η απόστασή τους. Δηλαδή Σουμάχερ, Αλόνσο, Ράικόνεν που είχε φύγει, εντάξει, εκείνος είχε φύγει για WRC, λίγο διαφορετικά. Αλλά υπάρχει αυτή η τάση να επιστρέφουν όσοι παίρνουν πρωτάθλημα και δεν φεύγουν σε πολύ μεγάλη ηλικία. Και τώρα ο Φέτελ, ας πούμε, έφυγε πρόωρα. Κανείς δεν περίμενε ότι ο Φέτελ θα σταματήσει σε εκείνη την ηλικία. Νομίζω σταμάτησε πιο μικρός από την ηλικία που σταμάτησε ο Αλόνσο. Και είναι και κρίμα που να ήξερε τι αυτοκίνητο θα είχε την επόμενη χρονιά. Όχι ότι ήταν το τέλειο, αλλά κάπως καλύτερα. Καλά, ναι. Σίγουρα. Ναι, θα βλέπαμε πολλά πράγματα. Απλά, ναι, εγώ δεν νομίζω ότι με τη λογική που έχει ο Φέτελ, δεν νομίζω ότι θα ψηθεί και πάρα πολύ. Μακάρι να βγω ψεύτη, γιατί εμένα είναι από τους αγαπημένους μου οδηγούς. Εμένα μου λείπει πραγματικά ο Φέτελ από τον Grid. Και μόνο που βγαίνει Παντελή και λέει για ότι είναι σε επικοινωνία με τέτοιους, με άλλους team principal και τα σχετικά, δείχνει ότι και ο ίδιος είναι σε μια διαδικασία comeback. Αλλά το έχω αυτονόητο. Τον τρώει, προφανώς τον τρώει, ρε παιδιά. Τι να λέμε, απλά δεν ξέρω, εγώ δεν θέλω να βάλω ελπίδες στον εαυτό μου για να μην ξενερώσω κιόλας άμα βγει αυτό όλο ψεύτικο. Οπότε θα κρατήσω έτσι ένα μικρό καλάθι και θα πω ότι δεν θα έρθει, για να χαρώ πάρα πολύ αν το δω να έρχεται πραγματικά. Γιατί σου ξαναλέω, είναι από τους οδηγούς που με κάνανε Red Bull, να σου το πω έτσι. Γιατί με βγάλανε από αυτή τη μονοτονία της Mercedes, αυτή τη μονοτονία του Hamilton. Πώς να σου πω, ήταν από τους ανθρώπους οι οποίοι σπάσανε τα κοντέρ, αυτή την κατάρα, να το πω έτσι, του σερί, και το έκανε με έναν πάρα πολύ ωραίο τρόπο. Δηλαδή ήταν ένας οδηγός που ήταν πάντα χαμηλών τόνων, πάντα κύριος, να το πω έτσι, δεν προκαλούσε άσχημα σχόλια, ούτε ήταν... Κάπου έχεις μπερδευτεί. Για ποιο σερί λες? Κατάλαβες τι εννοώ, ότι φεύγουμε από την έρα της Ferrari, γίνεται το break αυτό με το Vettel και μπαίνουμε στην έρα της Mercedes μετά. Ναι, Ferrari McLaren ήτανε. Αυτό. Αλλάξαμε εποχές. Δεν ξέρω, σου λέω, εμένα είναι από τους αγαπημένους μου, από τις αγαπημένες μου περσόνες στο grid. Γιατί ήταν πάντα κύριος, ρε παιδί μου. Ο Φέτελ ξεκίνησε ως αντιπαθής, δηλαδή όσοι θυμούνται τα πρώτα του χρόνια ήταν από τους μισητούς οδηγούς στη Φόρμουλα 1, και γιατί κέρδιζε, και τώρα κέρδιζε όταν
μια δεκαετία τουλάχιστον επικρατούσαν Mercedes McLaren και ο κόσμος ήταν σε αυτές τις ομάδες, παραδοσιακές ομάδες στη Φόρμουλα 1, με εξαίρεση τη Williams που είχε εξαφανιστεί, είχαν μείνει μόνο Mercedes και McLaren. Και ξαφνικά ήρθε μια χρονιά, κερδίζει η Brown με τον Button, εξαίρεση τον κανόνα, αν και τότε είχε γίνει χαμός. Και μετά έρχεται το Vettel και κερδίζει 4 σερί παγκόσμια πρωταθλήματα. Και σπάει και αυτό των παραδοσιακών ομάδων, αυτοκινητοβιομηχανίες μεγάλες, και ξαφνικά μια εταιρεία αναψυκτικού με έναν λίγο έτσι. Είχε τον τζαμπουκά ο Φέτελ, έδειχνε το δάχτυλο, το χαρακτηριστικό του κίνηση όταν έβγαινε πρώτος. Έγινε και το Multi 21 που έδειξε ότι έχει έτσι λίγο χαρακτήρα, ότι θα κάνω το δικό μου. Ήταν αντιπαθής και όλα αυτά άλλαξαν μέχρι που πήγε στη Ferrari. Και όσον αφορά την κίνηση του Χάμιλτον, ο Χάμιλτον πιστεύω ότι είναι ένας γενικότερα αντιπαθής οδηγός, ότι δεν έχει κερδίσει τον κόσμο πάρα πολύ. Δεν ξέρω το λόγο, καθένας έχει το δικό του λόγο να μην συμπαθεί έναν οδηγό. Και συνήθως όταν πες στη Ferrari αλλάζουν αυτά τα πράγματα. Και νομίζω ότι αυτό είναι το μεγαλύτερο κέρδος που θα πάρει από εκεί, πέραν ό,τι καταφέρει αγωνιστικά. Τέλος πάντων, θα βάλουμε μια τελεία κάπου εδώ. Να περιμένουμε λίγο και τα νέα να μας προλάβουν σιγά σιγά μέσα στην επόμενη εβδομάδα. Ελπίζουμε να έχουμε νέα, τουλάχιστον αυτά έχουν διαρρεύσει από τα paddock. Για να μπορούμε να κάνουμε έτσι και μια πιο ζεστή κουβέντα όσον αφορά το μέλλον της Φόρμουλα 1, γιατί τώρα εντάξει μόνο υποθέσεις μπορούμε να κάνουμε, δεν έχουμε απτά ακόμα συμβόλαια ούτε τελειωμένα line-up για τις επόμενες χρονιές για να μπορούμε και να προβλέψουμε κιόλας πάνω κάτω τι μπορεί να συμβεί. Νομίζω ότι ωραία ήταν η κουβεντούλα. Ο επόμενος αγώνας όσον αφορά τα αγωνιστικά είναι στην Κίνα μετά από μια διακοπή αρκετών ετών λόγω κορονοϊού. Επιστρέφουμε λοιπόν στην πίστα της Σανγκάη στις 19 του Απρίλη, να θυμίσω ο αγώνας, με τα practice να είναι σε πάλι περίεργες ώρες, 6.30 ώρα το πρωί το ένα. Να πούμε ότι είναι sprint race ο αγώνας της Κίνας, έτσι έχουμε sprint, δεν θα έχουμε τόσα practice. Το sprint λοιπόν, για τα qualifying του sprint μάλλον, θα μπούμε στις 19 του Απρίλη 10.30 το πρωί. Ο sprint αγώνας θα γίνει στις 20 του Απρίλη 6 ώρα το πρωί, δυστυχώς. Με τα qualifying του αγώνα να είναι στις 10 το πρωί την ίδια ημέρα, και ο αγώνας στις 21 του Απρίλη στις 10 η ώρα το πρωί, εντάξει, ανθρώπινη ώρα, να μπορέσουμε να πιο ανθρώπινο τις άλλες σίγουρα. Βέβαια, εντάξει, να έχουμε μπλέξει λίγο τώρα με το ανατολικό κομμάτι γενικότερα και είναι λίγο άγουρα τα ξυπνήματα, η αλήθεια είναι. Να τελειώνουμε σιγά σιγά με αυτό, γιατί ναι, εντάξει. Μετά Βάναυσο. έχουμε και Αμερική, κάτσε, έχουμε και Μαϊάμι μετά την Κίνα. Έχουμε και εκεί περίεργα τέτοια, αν και θα πάμε λίγο πιο απογευματινές ώρες. Εκεί πάμε για βράδυ, αργά. Ναι. Προσωπικά οι αγαπημένοι μου αγώνες εκεί πέρα είναι ψά ποδόσφαιρο, ούτε μεσημέρια, ούτε τίποτα κάτω στο βραδάκι. Θα καλοκαιριάζει τώρα και καιρός και θα έρθουν προς Ευρώπη μεριά, οπότε θα γυρίσουμε στα μεσημεριανά μας, τα ωραία τα Grand Prix. Αυτά από εμάς. Ελπίζουμε να ευχαριστηθήκατε σε αυτό το πιο ανάλαφρο επεισόδιο και την κουβέντα που κάναμε. Θα χαρούμε πάρα πολύ. Σχόλια. Αυτό, ναι, γράψτε και στα σχόλια πώς σας φάνηκε. Θα χαρούμε να πάρουμε την άποψή σας. Αυτά από εμένα. Καλό βράδυ και από μένα. Καλό βράδυ και από μένα. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Box now, box now, box. Stay out. Not your average F1 podcast.